띵동. 아니었어요 세탁기가. 네. 세탁기가 결국 막 찾다가 무슨 네. 그리스어인지 독일어인지 네. 막 독일어 그래가지고. 거야 아마. 네. 무슨 그리스어인지 독일어인지 독일어 그리스 띵동. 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 너가 오는 순간 내가 이걸 껴도 내가 집중이 잘 안 되기 시작했어. 이제부터 너한테 집중할게. 다시 공부에 집중해. 띵동. 저 나랑 같이 옆에 앉아봐. 폭포 긴수 띵동. 은지야, 반장. 내가 너 옆으로 가도 될까? 와봐. 그대로 쭉 가. 그대로 쭉 가. 띵동. Συνελήφθη μέσα σε λίγες ώρες από άνδρες της αστυνομίας ο δραπέτης των Φερών. Ο άνδρας που κατηγορείται για διακίνηση λαθρομεταναστών και κατόρθωσε να δραπετεύσει από το αστυνομικό τμήμα Φερών συνελήφθη μετά από συντονισμένη και οργανωμένη αστυνομική προσπάθεια. Το μεσημέρι της Τετάρτης κατάφερε να αποδράσει από το αστυνομικό τμήμα Φερών ένας άνδρας που κατηγορείται για διακίνηση λαθρομεταναστών. Τελικά ο άνδρας χάρηκε για λίγες μόνο ώρες στην ελευθερία του, καθώς συνελήφθη τις βραδινές ώρες της ίδιας ημέρας κατόπιν εντατικών ελέγχων των αστυνομικών στη γύρω περιοχή. 띵동. Στην καρδιά μου βάζω βάρες. 띵동. Το μπλουζάκι το ρίγε δεν απο χωρίζεσαι ποτέ. 띵동. Πάνω στην τρέλα μου, πάνω στην αλήθεια μου. Ήρθε το γράμμα για να κάνω τη θητεία μου. Ήρθε το γράμμα πως με πήρανε φαντάρο. Κοίτα λες κοίτα με τα μάτια μου το χάρο. 띵동. Ρούχα μαζί που πλήθηκαν και έχουνε γίνει ροζ. Ρούχα μαζί που πλήθηκαν και έχουνε γίνει ροζ. 띵동. Υποδεχτείτε τις υποψήφιες shopping stars της εβδομάδας. Γεια σας κορίτσια. Το θέμα μας αυτή την εβδομάδα είναι μια κυρία στα μπουζούκια. Κοίτα χαρά. Έχω ξαναπάει στο Παγκράτη. Πάλι καλά. Ο Χριστός και η Παναγία. 띵동. Θεά. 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 Θεά, αγάπη μου. 띵동.